Πραγματικά είμαι ό,τι να είναι. Ανέβασα story τώρα στο Instagram, ασπρόμαυρο, για να μιλήσω για το μακιγιάζ και ότι γύρισα βίντεο. Βέβαια αυτά έχουν παιχτεί στο Instagram εδώ και πολύ καιρό. Και όπως έβγαζα, κάποια στιγμή πνίγηκα. Μιλάω έτσι. Κοιτάξτε. Ποιος με μάθιασε? Ναι. Τι να πω. Γεια σας! Καλώς ήρθατε ξανά στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε βήμα-βήμα καινούργια προϊόντα που δεν έχω χρησιμοποιήσει εγώ ποτέ στη ζωή μου, γιατί είναι από το κατάστημα Jumbo. Σας τα είχα δείξει σε προηγούμενο βίντεο, οπότε αυτή τη στιγμή ήρθε η ώρα να κάνουμε ένα αναλυτικό μακιγιάζ με τα συγκεκριμένα προϊόντα και θα δείτε το αποτέλεσμα αυτό που βλέπετε. Άρα, εάν σας ενδιαφέρει να δείτε πώς δημιούργησα αυτό εδώ το μακιγιάζ και τι εντυπώσεις είχα από τα προϊόντα, εννοείται συνεχίστε να βλέπετε το βίντεο. Θα ξεκινήσω με το primer στο πρόσωπό μου για αρχή. Είναι από την εταιρεία Fiore Vita το primer, το οποίο θα μας κάνει matte αποτέλεσμα στο δέρμα μας και θα διαρκέσει εννοείται το μακιγιάζ μας πολύ παραπάνω. Από ό,τι βλέπω που έβαλα μια ποσότητα στο χέρι μου, είναι τελείως διάφανο, δεν έχει κάποια απόχρωση και δεν μυρίζει βασικά καθόλου. Δεν μυρίζει τίποτα απολύτως, είναι ακριβώς έτσι. Οπότε με το πινέλο που σας είχα δείξει και στο προηγούμενο βίντεο με τις αγορές, θα πάρω την ποσότητα και θα την απλώσω εννοείται στο πρόσωπο, αλλά κυρίως πηγαίνω στο τάφ του προσώπου, εκεί πέρα που βγάζω και παραπάνω λιπαρότητα. Συνεχίζω με το δεύτερο προϊόν, το οποίο είναι ένα υγρό foundation από την εταιρεία Victoria Seal Touch, η οποία είναι εννοείται από τις πιο γνωστές εταιρείες καλλιτικών που έχει μέσα το κατάστημα Jumbo. Είναι και σφραγισμένο κιόλας, άμα μπορείτε να δείτε, με το αλουμινόχαρτο. Θα ρίξω ποσότητα πάλι εννοείται στο χέρι μου. Αυτό είναι στην απόχρωση Ivory. Θα πάρω ποσότητα... Έχει λίγο μία έντονη μυρωδιά, μου θυμίζει. Μου θυμίζει κάτι σαν χρώμα, σαν μπογιά μπορώ να πω, όπως αυτά που ζωγράφιζα όταν ήμουν μικρή, είναι λίγο περίεργο. Οπότε θα βάλω ποσότητα στο πρόσωπο και θα πάρω μετά ένα τύπου beauty blender για να το απλώσω. Το beauty blender τύπου που σας είπα είναι αυτό εδώ, το αυγουλάκι μου, το ρόζα παλό σε απόχρωση. Είναι αυτό που επίσης σας είχα δείξει στο προηγούμενο βίντεο. Το έχω στραγγίξει με νερό και εννοείται με τα ποναριστές κινήσεις τώρα θα απλώσω το make-up. Στις αποχρώσεις λίγο με make-up και concealer ελπίζω να έπεσα αρκετά κοντά, γιατί η αλήθεια είναι ότι έχουν καλλιτικά τα Jumbo που μπορείς να πας να κοιτάξεις, αλλά δεν έχουν δειγματολόγια καθόλου, για να δεις εάν οι αποχρώσεις σου ταιριάζουν. Λοιπόν, εγώ τώρα εδώ στον καθρέφτη μου αυτό που βλέπω είναι ότι είναι λίγο πιο κίτρινο, λίγο πιο σκούρο από εμένα, δεν ξέρω τώρα πώς φαίνεται σε εσάς, και σίγουρα από θέμα κάλυψης, όπως βλέπετε εδώ πέρα η φυσική κοκκινίλα που είχα φαίνεται, οπότε θα βάλω λίγη ποσότητα γενικά για να δω εάν μπορούμε π.χ. να χτίσουμε κάλυψη. Το απλώνω λίγο με τα χέρια για αρχή, θα βάλω λίγο και κάτω από τα μάτια. Για κάποιο λόγο, όπως το απλώνω, νιώθω ότι πορτοκαλίζει. Το βλέπετε, ενώ στο χέρι μου μου φαίνεται κίτρινο. Πραγματικά δεν ξέρω πώς θα βγω μετά από αυτό το βίντεο, οπότε για να δούμε τώρα ξανά με τις κινήσεις εδώ πέρα. Είναι αρκετά κολλώδες, να ξέρετε, σαν προϊόν. Το νιώθω λίγο περίεργα, είναι αυτό, το νιώθω να κολλάει αρκετά, δεν μου αρέσει σαν αίσθηση. Και όπως βλέπετε ακόμα και σαν κάλυψη είναι πολύ μέτρη, δηλαδή ας πούμε BB cream από Garnier είναι πολύ καλύτερη εννοείται. Για concealer έχω επιλέξει από Moda Cosmetic, να το ανοίξω μισό λεπτάκι, είναι απόχρωση 04, είναι σε μορφή stick όπως βλέπετε. Τώρα θα δούμε και πώς είναι σαν απόχρωση, οπότε θα βάλω κατευθείαν με αυτό κάτω από το μάτι. Με τη λογική του να κάνουμε έτσι ένα τρίγωνο
φωτεινότητας. Θα βάλω και λίγο στο πηγούνι και λίγο στο μέτωπο για να δούμε φυσικά και πώς γράφει. Και θα πάω ξανά με το Beauty Blender για να τα ταμπονάρω, για να τα σβήσω. Λοιπόν, μπορώ να πω ότι έχει φωτίσει την περιοχή ακριβώς κάτω τα μάτια, σίγουρα δεν έχει κάλυψη, σίγουρα έχει ήδη οξυδωθεί, που εννοείται σίγουρα δεν μας αρέσει αυτό. Οπότε σαν επόμενο βήμα θα προχωρήσω στο σετάρισμα με μία πούδρα. Βέβαια να σας πω εδώ πέρα ότι έψαξα και δεν βρήκα καθόλου πούδρα, ούτε σε loose μορφή, ούτε σε compact, που βασικά σίγουρα θα έχουν Jumbo, απλώς εγώ δεν βρήκα. Άρα θα χρησιμοποιήσω αυτή που έχω εννοείται πάντα στα μακιγιάζ μου. Είναι η πούδρα σε loose μορφή από το It Style. Είναι και διάφανη και εννοείται σετάρει καταπληκτικά το μακιγιάζ. Θα πάρω λίγη ποσότητα και με το πινέλο από το set που σας είχα δείξει στο βίντεο, πάλι το ξαναλέω, εννοείται πουδράρω το πρόσωπό μου. Προς το παρόν, να πω την αλήθεια μου, βάφομαι και νιώθω ότι δεν έχω βαφτεί. Καλό ή κακό αυτό, για πείτε μου από κάτω στα σχόλια. Εφόσον σέταρα και το μακιγιάζ μου με την πούδρα, θα προχωρήσω σε ένα προϊόν που είναι τρίο, με rouge, highlighter και contour bronzer. Είναι σε αυτήν εδώ τη συσκευασία με τις τρεις αποχρώσεις από Victoria Silk Touch παλέτα. Βέβαια να σας πω ότι highlighter εννοείται αγόρασα ξεχωριστό γιατί θέλω να δοκιμάσω για κάτι έξτρα. Θα πάρω για αρχή το bronzer με μια έτσι λίγη ποσότητα και θα βάλω στα ζυγωματικά. Και το πινέλο που χρησιμοποιώ να ξέρετε ότι είναι από τα πρώτα πινέλα που είχα αγοράσει στη ζωή μου όταν ξεκίνησα το μακιγιάζ και είναι από το Jumbo. Είναι η σειρά που λέει Makeup Professional και δεν έχει πάθει τίποτα. Εντάξει, έχει λίγο σκληρίνει η τρίχα, αλλά δεν με επηρεάζει αυτό σε κάτι. Σβήνω πάντα και στην κάτω γνάθο, εννοείται όπως και γύρω στις ρίζες των μαλλιών. Σαν απόχρωση αυτό σαν bronzer έπεσε πάρα πολύ ωραίο. Δεν έβαλα ρούζ, θα το αφήσω για το τέλος για να κάνω πρώτα το μακιγιάζ των ματιών. Οπότε θα πάω με ένα αδιάβροχο μολύβι για τα φρύδια, το οποίο είναι στην απόχρωση τύπου εσπρέσο, έχει και δικό του βουτσάκι όπως βλέπετε. Και με ένα πινέλο που έχω πάρει το κλασικό για τα φρύδια θα χτενίσω πρώτα τα φρύδια, εάν τυχόν έχει πάει κάποιο κατάλοιπο από την πούδρα. Ωχ, Παναγία μου, και ο Θεός βοηθός για το χρώμα. Και έχω να χρησιμοποιήσω και τέτοιο μολύβι. Θα γελάσει ο κάθε επικραμμένος τώρα. Λοιπόν, σαν πρώτη εντύπωση, το χρώμα, όπως το βλέπω τουλάχιστον εδώ, μου φαίνεται αρκετά ικανοποιητικό. Το μολυβάκι είναι μαλακό, δεν κάνει κενά, γράφει έντονα και μπορώ να πω ότι μου αρέσει αρκετά, παιδιά. Φυσικά όλες οι τιμές θα είναι όλα αναγραφόμενα από κάτω. Όπως πάντα, δεν χρειάζεται εννοείται να το λέω, αν και θα το λέω, δεν ξέρω. Τώρα θα σας πάω σε μια παλέτα η οποία έχει καθεαυτού υγιεινές μεταλλικές αποχρώσεις, λέγεται Pure Metals από την εταιρεία Moda. Έχει όλες αυτές εδώ τις υγιεινές αποχρώσεις. Με τριγκάρει λίγο το ότι είναι μόνο μεταλλικά τα χρώματα, αλλά εντάξει, θα δούμε πώς θα βγει σαν μακιγιάζ. Για αρχή λέω να επιλέξω αυτό εδώ το χρώμα, το οποίο είναι το πιο θερμό μπρονζέ. Θα το τοποθετήσω με το πινέλο που είναι πιο φουντωτό φλάφι, ακριβώς σε όλη την κόχη του ματιού, έτσι ώστε να δώσω παραπάνω βάθος, ζεστασιά και όλα τα λοιπά. Φίλε. Το βλέπετε. Γράφει πραγματικά κατευθείαν, πολύ έντονα. Να κάτι που δεν περίμενα με την πρώτη επαφή. Θα πάω ακριβώς από πάνω με αυτή την απόχρωση καφέ για να το ζεστάνω και να το κάνω και λίγο έτσι πιο έντονο.
να έχουμε παραπάνω βάθος, βρε αδελφέ. Στην ουσία θα βάλω αρκετές αποχρώσεις τη μία πάνω από την άλλη, για να δω και πώς δουλεύονται μεταξύ τους. Γιατί τώρα π.χ. εφόσον έχω βάλει το πιο ζεστό μπρονζέ, σίγουρα το καφέ είναι λογικό να μην μας δώσει πολύ μεγάλη ένταση. Το βλέπετε νομίζω και τώρα εσείς στην κάμερα. Θα συνεχίσω με την τελείως σκούρα καφέ απόχρωση, που είναι αυτή εδώ, ακριβώς με την ίδια λογική, απλώς αυτή τη φορά θα την τοποθετήσω ακριβώς στην εξωτερική γωνία, που είναι εδώ, με ταμποναριστή κίνηση πρώτα, όπως βλέπετε, αλλά και πάνω στο κινητό βλέφαρο, αλλά επιμένω στην εξωτερική γωνία, γιατί θέλω να δώσω έμφαση σε αυτό το κομμάτι του ματιού, έτσι ώστε, όπως έλεγα πριν, να γίνει και πιο γατήσιο το βλέμμα. Θα πάρω ένα καθαρό πινέλο, λίγο πιο fluffy θα έλεγα αυτή τη φορά, έτσι ώστε με κινήσεις ανωδικές προς τα πάνω να σβήσω το πιο σκούρο για να το μπλέξω μαζί με τις υπόλοιπες αποχρώσεις, για να μας βγει ένα πολύ πιο όμορφο τεγκραντάρισμα. Οι σκιές βλέπω ότι δουλεύονται αρκετά καλά μεταξύ τους, δηλαδή ας πούμε δεν κάνουν κενά, αλλά γενικά εντάξει είναι σίγουρα και θέμα γούστου, δεν μου αρέσει να μπλέκω τόσο πολύ μεταλλικές αποχρώσεις. Με το προηγούμενο πινέλο πήρα ξανά καφέ απόχρωση και κάνω αυτή τη νοητή γραμμή εδώ και εδώ έτσι, και θα πάω με το επόμενο πινέλο που είναι πιο καθαρό για να το τραβήξω προς τα έξω. Τώρα θα πάρω την πιο ανοιχτόχρωμη σκιά που είναι αυτή εδώ, ένα πιο έτσι σαμπανιζέ θα έλεγα, γιατί δεν είναι τελείως χρυσό, και θα το τοποθετήσω ακριβώς κάτω από το φρύδι για φωτεινότητα. Φίλε, εντάξει. Το βλέπετε πόσο έντονο είναι, έτσι. Άρα αυτό τώρα θα με βοηθήσει για να φαίνεται καλύτερα. Ναι, εντάξει. Εδώ πέρα π.χ. τώρα που ακούμπησα λίγο το πινέλο μου, έχει φύγει όλο το μολύβι. Κακό σημάδι αυτό, οπότε θα πρέπει να ξαναφτιάξουμε. Και ήθελα να πω ότι με αυτόν τον τρόπο θα φαίνεται και πιο καθαρό το σχήμα του φρυδιού, αλλά θα υπάρχει και μια ωραία φωτεινότητα στο μακιγιάζ μας. Οπότε παίρνω λίγο απόχρωση από αυτό εδώ το χρυσό και τοποθετώ κατευθείαν στην εσωτερική γωνία του κινητού βλεφάρου. Και για να μην είναι έτσι το μακιγιάζ μονοκόμματο, χωρίς κάποια ένταση στο κάτω βλέφαρο, θα πάρω τις καφέ αποχρώσεις και θα τις τοποθετήσω ακριβώς στο κάτω κινητό βλέφαρο. Και εφόσον το τελείωσα και αυτό, έχω φτάσει στο σημείο που θα βάλω eyeliner. Είναι το Eyeliner Deep Liner by Evelyn. Από την... και είναι και σπασμένο. Μπράβο, ωραία. Είναι ελληνική εταιρεία. Είναι Deep Liner τύπου με βουρτσάκι λίγο πιο χοντρό. Οπότε θα τοποθετήσω το eyeliner με αυτό. Για αρχή είναι έντονο ακριβώς. Κάνει κάποια κενάκια σαν eyeliner, που σαφώς δεν μας αρέσει, αλλά αυτό που με ενοχλεί παραπάνω είναι το ότι το βουτσάκι του είναι πάρα πολύ σκληρό και νιώθω λες και με ερεθίζει πάνω στο μάτι. Δεν ξέρω αν φταίει που από κάτω έχω μεταλλικές σκιές, αλλά νιώθω ότι γίνεται πιο ανθρακή, ότι γκριζάρει αρκετά σε κάποια σημεία. Τέλος πάντων, θα δούμε. Θα προχωρήσω στο επόμενο βήμα και είναι φυσικά μάσκαρα. Έχω διαλέξει από Moda Cosmetics την Extra Volume μάσκαρα with Argan Oil. Είναι σε μια πιο rose gold συσκευασία. Το βουρτσάκι, επειδή έκλεψα και είδα λίγο πριν, είναι χοντρό από σιλικόνη.
δεν μυρίζει τίποτα απολύτως, οπότε ας εφαρμόσουμε μάσκαρα. Πολύ μεγάλο βουτσάκι. Παλιά χρησιμοποιούσα συνέχεια τα μεγάλα βουρτσάκια, τώρα ούτε καν, δεν μπορώ, δεν με βολεύουν καθόλου. Λοιπόν, σαν πρώτη στρώση, θεωρώ ότι δεν έχει κάνει τίποτα, ίσα που τις έχει τονίσει λίγο στο μαύρο χρώμα. Δεν ξέρω εσείς αν βλέπετε κάποια διαφορά και γενικά έχω βλεφαρίδα, δεν έχω τόσο μεγάλο παράπονο από τη βλεφαρίδα μου, αλλά αυτό δεν μου αρέσει. Αλλά δεν μας νοιάζει γιατί θα βάλουμε και βλεφαρίδα. Και αυτές που θα χρησιμοποιήσω, τις ψεύτικες εννοώ, δεν έχουν κάποια έτσι ονομασία. Jumbo Beauty, ψεύτικες βλεφαρίδες, είναι αυτές εδώ. Εμένα μου αρέσανε γιατί φαίνονται λίγο έτσι φυσικές, θα μπορούσα να πω. Και εννοείται από Victoria's Secret Touch, κόλλα για βλεφαρίδες που είναι σε διάφανη μορφή. Τώρα θεωρητικά πρέπει να δω κιόλας, όχι βασικά να δω, το ξέρω, πρέπει να τις κόψω για να τις κάνω να είναι και στα μέτρα μου. Κουνάω λίγο την κόλλα, την έκοψα κιόλας για να τη φέρω στα δικά μου μέτρα. Θα βάλω στο πλαστικό που είχαν από πάνω κόλλα. Τι γίνεται εδώ? Παιδιά, δεν έχει τρύπα. Δεν βγαίνει κάπου η κόλλα. Και δεν έχει και κάποιο κομμάτι για να το κόψω. Τι γίνεται? Μάλιστα. Δεν είχε τρυπούλα υποδοχή κάτι για να βγει η κόλλα, οπότε πήρα εγώ ψαλίδι και το έκοψα. Πολύ κακό αυτό, δεν έπρεπε να συμβαίνει εννοείται. Άρα θα βάλω εγώ την ποσότητα από κόλλα εδώ που θέλω. Μυρίζει όπως το make-up, σαν μπογιά. Έχω μυρίσει πολύ χειρότερες εννοείται, άρα παίρνω λίγο ποσότητα και βάζω στη βλεφαρίδα. Φυσικά φυσάω. Κλείνω και βάζω τη βλεφαρίδα μου. Τι θέλω ακριβώς εδώ σε αυτά τα σημεία. Το μυστικό γενικά είναι η άκρη να κολλήσει. Άπαξ κολλήσει η άκρη, τότε είμαστε μια χαρά. Θα βάλω και μάσκαρα ακριβώς από κάτω που είναι οι δικές μου για να ενωθεί πολύ πιο φυσικά. Σαν βλεφαρίδα μ' αρέσει γιατί είναι αυτό που είπα στην αρχή ότι είναι κάτι φυσικό, δεν είναι κάτι το wow, δεν είναι κάτι το πολύ δραματικό και μου αρέσει αυτό. Τη συγκεκριμένη την έχω ξαναβάλει πάρα πολλές φορές και την έχω βάλει κιόλας με κόλλο. Την έχω βάλει με κόλλα ντουο και δεν με ταλαιπώρησε, κόλλησε αμέσως. Ειλικρινά ταλαιπωρήθηκα τόσο πολύ με αυτή την παλιοκόλλα. 50 ώρες να κολλάει, να ξεκολλάει, να κολλάει, να ξεκολλάει. Δηλαδή αν είχα αφήσει την κάμερα να γράφει, νομίζω ότι δεν θα είχατε φύγει όλοι, τι να κάνατε. Πάω να τοποθετήσω ρούζ, ελάχιστο όμως, πολύ λίγο στα μήλα, γιατί το make-up έτσι κι αλλιώς δεν κάλυψε τη φυσική κοκκινίλα που είχα. Οπότε θα το αφήσω ως έχει. Θα βάλω πραγματικά αυτό το λίγο, δεν θα βάλω καθόλου επιπλέον. Και σε αυτό που ανυπομονώ καθ' όλη τη διάρκεια του βίντεο για να δοκιμάσω, ανυπομονούσα για το highlighter. Είναι από εταιρεία Victoria's Secret Touch σε μια έτσι σαν πανιζέ απόχρωση. Βέβαια, να σας πω ότι έχω την κλασική βετάλια από το Jumbo για το highlighter, αλλά δεν τη χρησιμοποιώ και με βολεύει να χρησιμοποιώ το πινέλο που έχουν για το make-up. Οπότε θα χρησιμοποιήσω αυτό, χωρίς setting spray ή κάτι, για να δούμε ακριβώς πώς γράφει. Πολύ ικανοποιητικό. Το βλέπετε έτσι. Θα βάλω και λίγο πάνω στα μήλα, για να φαίνεται το αποτέλεσμα πιο δρόσερο. Μπορώ να πω ότι μου αρέσει αρκετά. Ίσως αυτό σαν προϊόν να είναι και το αγαπημένο μου από όσα έχω δοκιμάσει.
Απλώς τώρα σίγουρα πρέπει να εφαρμόσω λίγο παραπάνω ρούζ, γιατί έχω γίνει πολύ μεταλλική και νιώθω λες και είμαι ένα ψάρι αυτή τη στιγμή. Χαχα, τι χαρά. Φτάνουμε ευθείως προς το τέλος του βίντεο και έχω σαν πρώτο τελευταίο βήμα να βάψω εννοείται τα χείλη μου. Είναι ένα κραγιόν το οποίο λέει ότι είναι matte από την εταιρεία Moda σε μια πιο καφενούντα απόχρωση. Η αλήθεια είναι ότι δεν βρήκα καθόλου περιγράμματα, οπότε θα πάω κατευθείαν μόνο με το κραγιόν χωρίς περίγραμμα. Μυρίζει σαν σαπούνι. Αφρόλουτρο. Μπορώ να πω ότι σαν καφέ νομίζω ότι γκριζάρει σαν απόχρωση. Μ' αρέσει που κάνω έτσι για να το μυρίσω. Παιδιά, σίγουρα η μυρωδιά του δεν μ' αρέσει καθόλου. Μυρίζει ωραία, αλλά όχι για κραγιόν. Μου κάνει λίγο περίεργη αίσθηση. Ακόμα και η υφή στα χείλη το νιώθω κάπως πουδρέ κρέμα, σε φάση ότι άμα κάνω έτσι θα φύγει όλο σαν χώμα. Τέλος πάντων, θα συνεχίσω με το τελευταίο βήμα για αυτό εδώ το μακιγιάζ που δημιουργήσαμε σήμερα παρέα. Πάμε για το προϊόν setting spray από την εταιρεία Fiore Vita, σταθεροποιητικό μακιγιάζ. Οπότε παίρνω μαλλιά πίσω, κλείνω μάτια και ψεκάζουμε με αυτό. Ουφ. Μπήκε στο στόμα. Λοιπόν, πολύ ωραία η αίσθηση. Μυρίζει και αυτό ωραία, πιο φρεσκάδα. Σε αυτό δεν με πειράζει. Δροσίστηκα κιόλας. Οπότε τώρα κοιτάω γενικά το μακιγιάζ. Στην ουσία το έχω ολοκληρώσει. Δεν μου λείπει κάτι. Λοιπόν, μιας και το μακιγιάζ ολοκληρώθηκε, θέλω σίγουρα να σας πω ότι από όλα τα προϊόντα που χρησιμοποίησα, κατά την ταπεινή μου πάντα άποψη, το μόνο που αξίζει είναι το highlighter και η παλέτα με τις σκιές. Το highlighter από Victoria Silk Touch που είναι στη σαμπανιζέ αυτή η απόχρωση και η παλέτα με τις σκιές από Pure Metals, από Moda σαν εταιρεία. Αυτή τη στιγμή η αίσθηση που έχω στο πρόσωπό μου δεν είναι πάρα πολύ ευχάριστη. Σε ορισμένα σημεία νιώθω μία φούντωση, μία φλόγα. Έχω μέσα στην καρδιά, ναι, αυτό το πράγμα. Νιώθω έναν μικρό ερεθισμό. Η φάση είναι, θέλω να πάω να πληθώ με το σεπτόνα, να τα βγάλω όλα αυτή τη στιγμή τελείως και αυτό εννοείται θα κάνω. Θέλω κάτω στα σχόλια να μου πείτε πώς σας φαίνεται γενικά σαν μακιγιάζ, γιατί εγώ επειδή με ξέρω πώς βάφομαι, δεν μου αρέσει το αποτέλεσμα. Όχι, δεν μου αρέσει. Οπότε ναι, σίγουρα θα περιμένω τη δική σας κρίση και να μου αφήσετε μια βαθμολογία πόσο θα βάζετε στα 10 γενικά σε αυτό το αποτέλεσμα. Αυτά από εμένα. Ελπίζω να σας άρεσε σαν βίντεο και ό,τι άλλο θέλετε εσείς σαν ιδέα, ρίχτε την κι αυτήν από κάτω και θα τα πούμε στο επόμενο. Οπότε, μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε όλες καλά. Φιλάκια πολλά. Γεια!